Hi guys, λοιπόν, αύριο θα στολίσουμε δέντρο απόγευμα, Κυριακή, Σαββάτου Κυριακή. Θα σας δείξω πως είναι το δέντρο, απλά τώρα είμαι στο τάμπλετ και εγώ δεν μπορώ να βγω έξω γιατί κοιμούνται εκτός από το μπαμπά και εγώ. Και αύριο θα σας δείξω πως είναι το δέντρο. Είναι 40 μέτρα που σας είπα τα περσινά Χριστούγεννα που σας είπα εγώ. Απλά αυτό το δέντρο είναι 1 μέτρο και εμείς θέλουμε 2 μέτρα. Αλλά εμείς τώρα έχουμε 2 μέτρα, 2,40 και είναι χιονισμένο, παιδί μου, σαν χιόνι. Και αύριο θα έρθει μια φίλη μας που είναι μεγάλη από εσάς. Είναι μεγάλος. Είναι μεγάλη, 22 χρονών. Όχι 23, 22. Ναι ρε παιδί μου, 22 χρονών. Είναι μια καλύτερη μου φίλη. Που ήρθε την πρώτη φορά που ήρθε εδώ στο σπίτι μας για τέτοιο, δεν ξέρω. Και την είδε πρώτη φορά και μου λέει να γίνουμε φίλες και της λέω ναι. Και γίνουμε τώρα φίλες. Και επίσης μου είπε στο μαγαζί γιατί πώς το λένε, ο αδερφός μου 23 χρονών, 23, έπρεπε να πάει για στρατόπεδο, αλλά δεν πήγε. Ξέρω γιατί. Πήγαμε σε ένα μαγαζί, αγοράσαμε ρούχα, αλλά τσάμπα τα πήραμε, δεν τα πήραμε. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα μπει. Δεν είναι πιο μεγάλο από το άλλο δέντρο που ήταν πέρσι. Γιατί αυτό το δέντρο τώρα που θα έχουμε θα είναι 2 μέτρα. Και το άλλο δέντρο που είχαμε πέρσι ήταν 1. Οπότε αυτό το δέντρο που θα έχουμε τώρα θα είναι πιο μεγάλο από το άλλο. Γιατί το άλλο ήταν 1,40 και τώρα έχουμε 2,40. 2. Αγοράσαμε. Και ήρθε, δεν ξέρω πότε ήρθε. Και λέω, να σου πω, αυτό το πότε ήρθε. Και δεν μου απάντησε καθόλου. Λοιπόν, θα σας δείξω βίντεο αύριο πως είναι το δέντρο. Δηλαδή, σε shorts ρε παιδί μου, όχι σε tablet. Δηλαδή, σε φωτογραφίες που είμαι έτσι. Δηλαδή έτσι. Εμείς θέλουμε σε shorts, όχι. Θα στολίσουμε σήμερα, αύριο θα στολίσουμε. Στολίσουμε μόνο μέσα και έξω, δεν ξέρω πώς θα στολίσουμε. Και λέω, μαμά, θα στολίσουμε 1η Δεκεμβρίου και μου λέει όχι, θα στολίσουμε αύριο. Και εγώ λέω, αλήθεια πιο νωρίς είναι. Πιο νωρίς είναι. Γιατί είναι Νοέμβριος, είναι 21. Και τα Χριστούγεννα είναι νομίζω 25 Δεκεμβρίου. Και είναι ακόμα νωρίς για τα Χριστούγεννα. Οπότε εμείς θα στολίσουμε από τώρα να είναι έτοιμο. Και άμα θα πω το Δεκέμβρη, μάμα θέλω να στολίσω, θα μου πει όχι. Και εγώ τι να πω.
Ναι ρε παιδί μου, τώρα επειδή το δωμάτιό μου είναι και μεγάλο και θα έχουμε και ένα δέντρο. Τώρα αυτό το μικρό το δέντρο που σας έδειξα την προηγούμενη φορά, πέρσι, ήταν μικρό και τώρα έσπασε κάπου, δεν ξέρω. Δηλαδή, χάλασε κάπου, δεν ξέρω πού. Και τώρα θα βάλουμε ένα μεγάλο δέντρο που είναι το χρυσό. Εντάξει, δεν είναι και μεγάλο, αλλά είναι λίγο μεγάλο. Ας πούμε τώρα 25 μέτρα. Ξέρω πόσο μέτρα. Και ρε παιδί μου, όταν θα βάλω ένα δέντρο και πάλι το δωμάτιό μου θα είναι σκέτο. Είναι λίγο... Όχι μόνο δέντρο και ζωγραφιές, θέλουμε και κάτι άλλο. Να βάλουμε και στον τοίχο κάτι. Αλλά εδώ μπροστά, ό,τι να είναι θα βάλουμε το δέντρο, θα βάλουμε εδώ και στολίδια, στο λένε. Καλά, εδώ μπροστά θα γίνει χαμός. Μου λέω και Μανιανή, να έρθεις μαζί μου να στολίσουμε. Ναι, 5,5 χρονών είναι, τι να σας πω εγώ τώρα. Τι έγινε, έκασε Ολυμπιακός. Τι έγινε και έκασε. Λοιπόν, ναι, Ολυμπιακός είμαι, παιδιά, μήνα. Λοιπόν, 7 λεπτά κάνω βίντεο. Εντάξει, έχω και μπήχα. Και αύριο θα πάω και χώρα, δεν ξέρω πώς θα είμαι αύριο. Και θα της πω, μαμά, αύριο θα πάω χώρα. Και της το είπα πως, μαμά, αύριο θα πάω χώρα και μου λέει ναι. Αλλά εγώ θα πω, μαμά, αφού είμαι λίγο χάλια ακόμα, πώς θα πάω αύριο χώρο και φοβάμαι να μην κολλήσω τα παιδιά στο χώρο. Δεν είναι cheerleader, hip hop, πώς το λένε το άλλο, σύγχρονο κτλ. Είναι παραδοσιακό, δηλαδή ας πούμε να χορέψουμε καλαματιανό. Δεν χορεύουμε. Να χορέψουμε, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Και αύριο το απόγευμα κάπου στις 6-5 κάπου εκεί θα στολίσουμε. Ναι, 6. Γιατί ακούστε λίγο, 6 ώρα, κοίτα, 8 η ώρα νομίζω πάει χαρά. Μέχρι στις 6 το απόγευμα είναι 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είναι 10 ώρες, δεν ξέρω τι ώρα πάει το πρωί. Οπότε, εγώ λέω 8 πάει. Θα τη ρωτήσω αύριο. Δεν τη ρώτησα, το ξέχασα σήμερα. Γιατί ήρθε εδώ να πάρουν το γραφείο την καρέκλα για να το πάνε στο σπίτι τους. Γιατί τώρα ο Χρήστος δεν θα μείνει εδώ. Και τώρα αυτό ο Χρήστος που θα μείνει εκεί τώρα, μαζί με τη Χαρά, θα έρθει όμως. Αλλά δεν θα κοιμάται εδώ. Πώς το λένε, σε αυτό το δωμάτιο που ήταν ο Χρήστος θα μείνω εγώ. Δηλαδή θα βγάλουμε το κρεβάτι του, δεν ξέρω που θα το πάμε, και θα βάλουμε το δικό μου κρεβάτι, καινούριο, με γραφείο. Δηλαδή από πάνω το κρεβάτι, από κάτω κάποιες ντουλάπες, ξέρω εγώ, και από δίπλα θα είναι το γραφείο.
Πολύ απλό ρε παιδί μου, να μην έχουμε 150 πράγματα. Θέλω και θα γίνει πολύ ωραίο χρώμα, να μην είναι κόκκινο και άσπρο. Ο Ολυμπιακός δεν είμαι αγόρι, οπότε θα βάλουμε μόβ, άσπρο, κίτρινο, όχι καφέ ούτε μαύρο. Pink, δηλαδή, πώς το λένε, ροζ. Ναι. Και θα είναι το δικό μου δωμάτιο. Τον Ιανουάριο νομίζω θα έρθει. Αυτό το κρεβάτι με τα ντουλάπια και με το γραφείο. Τον Ιανουάριο νομίζω. Sorry. Σήμερα πέρασα χάλι. Πήγα οδοντίατρο. Ναι, να μου καθαρίσει τα δόντια. Μία φορά. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Και πήγα στο σπίτι του. Τώρα, να τελειώσει και θα έρθω. Τον τέλος πάντων. Και αυτά τα λέμε αύριο με το δέντρο. Και bye, καλή νύχτα. Bye. Θα κλείνω κατά δόντια μου, bye.